Τάρικ έχω πάρα πολύ καιρό να δω. What the fuck. Το Τάρικ δεν είναι και το πιο δύσκολο, λέει. Σχετικά εύκολο, αλλά είναι πόσο καλό είναι ο Τάρικ και πόσο καλό είσαι και εσύ επίση. Είναι skill lane. Μπορεί να πει ιδιαίτερο το κάνει outscale γιατί με καλή ulti, μια καλή ulti του Τάρικ, φίλε, είναι λίγο game changing. Έχει counters. Δεν είναι τόσο δυνατή. Είναι πολύ μεγάλο το cooldown και έκανα πόσο 2,5 δευτερόλεπτα που είναι άλλη στην ulti. Είναι λίγο τέτοια φασούλα. Να δούμε εδώ τι θα κάνουν τα παλικάρια μας. Μ' αρέσει πολύ ρε φίλε να παίζω εδώ, στη μέση. Να πάω πριν έρθει ο αντίπαλος support. Κερδίζω πάρα πολύ pressure στο lane. Η Diana κάνει path προς bot. Ελπίζω ο jungler μου να κάνει split το map και να μην κάνει κανένα περίεργο path πάλι. Τώρα φλάσαρα. Να. Οκ. Δεν ξέρω τι βλέπω. Τη ζωνάρουμε λίγο. Ξέρω. Έχω την εντύπωση ότι ο Smolder μπορεί να παίξει πολύ καλύτερα το lane εδώ. Κοίτα τα minion. Εντάξει, ο Smolder μάλλον δεν θέλει πολλά ρε φίλε και εντάξει, το καταλαβαίνω. Smolder είσαι. Αλλά δεν έχει και flash ο Τάρικ. Μα έχω heal. Αφού να πρέπει το πατήσω πολύ γρήγορα πριν φύγει το κοινάι του. Θα βάλω ένα ποτάκι γιατί έχουν ψιλοκάνει σας αστέρι. Έκανα πολύ νωρίς το flash. Καλό. Έκανα πολύ νωρίς το flash. Νόμιζα δεν θα με φτάσει, αλλά παίζει να κάνα πολύ. Πάτησα κάμια μαλάκια και να πήγε λίγο κοντά της. Γιατί έκανα slow και φλάσαρα. Τρέξιμο. Πολύ κοντά ήταν αυτό. Το μαλάκι είναι εκεί. Γιατί το παίζει. Ναι, είδαμε την Κιγιάννα, εγώ γι' αυτό δεν ήρθα. Δεν ξέρω τι κάνει ρε φίλε. Εγώ έμενα μέσα να το παίξουμε, αλλά από τη στιγμή που βλέπουμε ότι η Κιγιάννα πούσαρε. Αγιές όχι. Σίγουρα έκανα slow και τον Ντάρικ, πας και του βαρέσουν καμιά χαπούλα ακόμα. Ρε μαλάκα, τι μήνο μπλοκ έφαγα εκεί. Να φύγει η φάπα. Έρθει την Νταϊάννα. Εκεί για να... Ό,τι κάνω εξώς δεν νομίζω με σκοτώνει, είναι λελέξ. Έχει flash ο Τάρικ. Οπότε πρέπει να είμαι λίγο be careful. Μη φω κάνα flash στη μούρ και... πιαστώ. Καλό trade.
Κακό τα headshot. Η Diana έχει πάει προς το top, οπότε είμαστε ψηλό safe. Από το jungle τουλάχιστον. Να κάνω slow και μπορούσα να πιάσω που κάναμε πολύ καλό trade. Δεν πάω να κάνω κάτι άλλο. Κακό που τάνκαρε και μάλλον θα πεθάνω εδώ. Και το ζω. Κακό που πήγε για τη φάπα ή ας πάτω σε barrier. Δεν πρέπει θα πεθάνει μάλλον το τάρε. Έψιλο. Η W ποια κίνηση τον πετάει ρε. Πάρουμε plates εδώ. Πολύ κοντά στο level 6 μου. Και θέλω και δεν θέλω να κάνω rotate σε αυτά. Ψηλό είναι δυνατή Diana, οπότε... Και καλώς κακώς όταν έχεις Smolder στο team, είναι το win condition σου ρε φίλε. Προτιμώ να κάτσω με το Smolder να πάρει και free stacks. Πού είναι η Κιγιάννα? Και πει μια Κιγιάννα. Πάει ο Rise. Ναι, ας πούμε αυτό είναι λίγο... οκ. Και ulti gun. Κάνω exhaust. Οκ. Εντάξει, flash για flash ουσιαστικά και ignite πήραμε. Ανταλλάξαμε Sams. Ultes. Αλλά κρατάμε το push, οπότε... Diana είναι 100% εδώ γύρω. Με τα στακάρι. Θα απλά αφήσω ένα γορντάκι πριν φύγω. Έχει vision. Και ξέρετε δεν έχω και flash, οπότε μάλλον πέθανε εδώ. Έχει εντάξει με κομπλέ. Κάνω exhaust, preemptively γιατί θα μου μπει. Κακό. Έπιασε η W της Καΐσα. Το οποίο είναι κάτι το οποίο δεν το περίμενα. Αν δεν με έπιανε το ζούσα, ίσως έπρεπε να τη βαρέσει ένα χιτάκι, τι να πω, δεν ξέρω. Μπορούσα να το παίξω καλύτερα ίσως. Ο Τάρικ προσπαθεί πολύ να κάνει overforce κάτι. Ήδη τον παίρνω ένα level. Εδώ Τάρικ. Είναι λίγο dead εδώ μάλλον. Και δεν ξέρω πως έζησα, αλλά δεν είχε ulti Καϊάννα, τι φάση. Δεν το σκέφτηκα για την ulti του Τάρικ. Μπρο, πολύ κακό αυτό που έκανα. Ω, είμαι και εγώ dead. Οκ. Ζωή top ρε φίλο. Και τα πάει και καλά. Το κάνει. Κακό είναι αυτό. Είναι πολύ καλό fight για μας. Να, δεν ξέρω τι σκεφτόντουσαν. Δεν έχουν κουμπιά.
Εντάξει, θα πάρουμε το plate εδώ. Ενδιαφέρον. Να κάνω exhaust. Μου κάνει ulti. Ακραίο. Τι range έχει ρε μαλάκα. Εδώ μπορεί και να είναι λίγο dead. Οκ, ο Zookeeper παίζει πολύ καλά. Βρίσκεται καλά τα angles. Με σκότωσε. Νομίζω ότι μπορεί να φύγει. Θέλω να παίξω για τον bot άρετρε φίλε, αλλά yes θα πάω mid. Νομίζω μπορούσε να κυνηγήσει κι άλλο, αλλά I guess. Μόλις πάω level 9 παίρνω και το level από το skill point το free από τα pots. Οπότε θα έχω level 4E. Πάρα πολύ δυνατό. Γιατί το playstyle μου ρε φίλε πολύ σπάνια βάζω πότα. Οπότε θα χρειάζομαι full movement speed. Θέλω να ανοίξει το rift. Εντάξει, το ψέτει είναι η Diana. Και λίγο περίεργα πράγματα κάνει η ζωή. Πήραμε το cleanse της. Έκανα και slow εδώ. Εντάξει, double sum την πήραμε. Και τι πας με ερφάρι. Με χρειάζεται στον Drake, μπορώ να κάτσω λίγο να λυσάρω XP εδώ. Το XP είναι πολύ σημαντικό στο σώμα. Το πιο σημαντικό κομμάτι, το XP. Εδώ δεν μ' αρέσει αυτό που συμβαίνει. Εντάξει, δεν ακολούθησε ποτέ Diana. Μαλάκα, το έχει καρασμερφάρει η ζωή. Μας πάει, έχει πάρει από το χεράκι, καλή κούτσα φίλε πάνω. Κοντεύω στο 12. Γενικά το σωστό είναι να παίξουμε γύρω από το top. Που εκεί το tier 2 να πάρουμε. Wow. Αλλά κάνουμε ό,τι θέλει η ζωή. Και λογικό όταν είσαι τόσο μπροστά. Παίξουμε για το inhibitor εδώ. Δεν είναι πολύ φαν το παίρνεις early inhibitors. Το κάνω όμως καμιά φορά. Αν μπορείς να λήξεις τα επόμενα 5 λεπτά, ναι ρε φίλε worth, αλλά γενικά όχι. Και engage νομίζω να μας κάνουν... Νομίζω το χάνουν. Δεν έχει το damage Diana. Να κάνουν κάποιον one shot. Να κάνω exhaust για να μην μπορεί να την κάνει one shot με την ulti.
Κάνω εγώ slow εδώ. Έπρεπε να τρέξει προς τα εκεί ρε φίλε. Προς τα εκεί νομίζω προσπάθησα να τρέξω, αλλά έφαγα body block από το... Πολύ... Ναι, πολύ underrated ρε φίλε το exhaust που κάνω από την W. Αν βάλεις στο replay το πόσο damage έκοψε ο Κάρης στη ζωή μου, ναι, τίποτα επειδή την πάτησα exhaust. Έκανα exhaust. Απίστευτο.